ήταν όλα ένα χάος. Καμία τάξη, καμία συνοχή, κανένα θεμέλιο. Ερεθίσματα που ήταν απίθανο να επεξεργαστώ πλήρως. Υπήρχε η θέληση, αλλά ο πομπός δεν ήταν ακόμα έτοιμος να μεταδώσει. Καλές ιδέες, με όχι και τόσο καλή εκτέλεση. Είχε σημασία η διάθεση, αλλά είχε επίσης σημασία και τι λέγανε οι άλλοι για μένα. Θεέ μου, γιατί με ένοιαζε τόσο πολύ αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω καν τι κάνω, πού πάω, ποιοι είναι οι στόχοι μου, ποιες είναι οι ικανότητες μου, τα δυνατά μου χαρακτηριστικά, οι λόγοι για να καθίσει οποιοσδήποτε και να με ακούσει. Αφού δεν τα ξέρεις όλα αυτά, γιατί συνεχίζεις και το κάνεις τότε? Και κάπως έτσι, μετά από ένα ανεξήγητο γκρίζο διάστημα, απλά σβήνει. Και όλοι αναρωτιούνται γιατί. Και εσύ δεν μπορείς να τους εξηγήσεις. Εδώ δεν μπορείς να το εξηγήσεις τον εαυτό σου. Απλά σταμάτησε. Η ζωή συνέχισε και με αυτήν συνέχισες κι εσύ. Αλλά είναι κάτι το οποίο πάντα θα σε κάνει να επιστρέφεις. Πω, έχω Πάρκινσον ρε μάλλον.